Θα μείνουμε στην επανεκκίνηση των λυκείων και έχουμε την εξαιρετική χαρά και τιμή να κουβεντιάζουμε με τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης, τον κύριο Μαρδίρη, τον οποίο έχουμε στο τηλέφωνο. Κύριε Διευθυντά, πώς πήγε η πρώτη μέρα σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας, μια και εσείς έχετε την περιφερειακή ευθύνη? Κοιτάξτε, η επανέναρξη των λυκείων έγινε χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Σύμφωνα με την ενημέρωση που είχα από τους διευθύντες δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης όλων των περιφερειακών ενωτήτων της Δυτικής Μακεδονίας, δεν είχαμε ιδιαίτερα ζητήματα και οι θετικοί, ας πούμε, μαθητές ήταν σχετικά λίγοι, 32 μαθητές στο σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας, ενώ θετική ήταν και 6 εκπαιδευτικοί. 32 μαθητές, 26 από όσο από το ρεπορτάζ μαθαίνω είναι στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Ναι. Και 6 εκπαιδευτικοί, οι οποίοι 4 είναι στα επίσης στην Περιφερειακή. Δεν υπήρχε κανένας θετικός μαθητής. Στην Καστοριά ήταν 3. Στην Κοζάνη 26, όπως είπατε, και 3 στη Φλόρινα. Και 6 εκπαιδευτικοί, 4 εκ των οποίων στο Δήμο Κοζάνης, μάλιστα. Στην, 4 στην, στην Κοζάνη, ένας στην Σταγραβενά και ένας στην Φλόρινα. Νομίζω χαμηλό το ποσοστό, παρά τα νούμερα σε ό,τι αφορά την Κοζάνη. Πραγματικά είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό. Τώρα, αυτό μας γεμίζει αισιοδοξία ότι θα πάει καλά το σύστημα των λυκείων σε ό,τι αφορά την διαζώση εκπαίδευση. Εγώ ρωτώ, αν την Πέμπτη, γιατί δύο φορές, Δευτέρα και Πέμπτη θα κάνουν τεστ, αν την Πέμπτη έχουμε ένα νέο κρούσμα, όχι από αυτά που ήδη είναι στο σπίτι, σημαίνει ότι κλείνει το τμήμα, μπαίνει σε διαδικασία εφυλάτησης? Θα σας πω. Παρακαλώ. Μαθητή, ο οποίος υπάρχει και είναι θετικός ή εκπαιδευτικός, ακολουθείται το πρωτόκολλο του ΕΟΔΗ. Έτσι. Και βεβαίως, αν χρειαστεί να κλείσει τμήμα κτλ., θα κλείσει και θα πάμε σε τηλεκπαίδευση όπως προβλέπεται. Αν την Πέμπτη δηλαδή δούμε ότι κάποιος μαθητής από αυτούς που ήδη έχουν πάει στο σχολείο είναι θετικός, θα πάμε σε τηλεκπαίδευση για το συγκεκριμένο τμήμα. Ακολουθούμε δηλαδή όλες τις οδηγίες που έχει δώσει ο ΕΟΔΗ. Να υπενθυμίσω ότι και όλα τα μέτρα που έχει προτείνει ο ΕΟΔΗ μέχρι τώρα και ισχύουν. Για τους 32 μαθητές οι οποίοι σήμερα βγήκαν θετικοί από αυτό το ατομικό τεστ, μπαίνουν σε καραντίνα, θα επιστρέψουν στο σχολείο μετά το Πάσχα ουσιαστικά? Αυτοί μπαίνουν σε καραντίνα με βάση τις οδηγίες του ΕΟΔΗ και βεβαίως ενεργοποιείται το σύστημα τηλεκπαίδευσης για αυτούς. Ναι, ερώτημα. Μια και είπατε την φράση τηλεκπαίδευση. Ένας μαθητής σήμερα ήταν θετικός, μένει στο σπίτι και ακολουθεί την τηλεκπαίδευση. Με τον καθηγητή του που είχε στο διαζώσεις μάθημα ή υπάρχουν άλλοι συνάδελφοί σας που θα κάνουν αυτή την εκπαίδευση? Και αν είναι με τον καθηγητή του, πώς θα γίνει αυτό? Ο καθηγητής θα κάνει και διαζώσεις και τηλεκπαίδευση ταυτοχρόνως? Όχι, προσέξτε λίγο. Θα κάνει live streaming από το σχολείο. Από την αίθουσα. Από την αίθουσα, ναι. Μαζί με τους μαθητές που είναι που βρίσκονται. Ακριβώς, μαζί με τους υπόλοιπους, ναι. Εκτός αν είχαμε πολύ υψηλό αριθμό περιπτώσεων, οπότε τότε θα εντάσσαμε τους μαθητές αυτούς στο διαπεριφερειακό λύκειο, το οποίο λειτουργεί με τηλεκπαίδευση για μαθητές που είναι στις ευπαθείς ομάδες και αυτό έχει ξεκινήσει βέβαια από την αρχή της σχολικής χρονιάς. Σήμερα δεν μπαίνει τέτοιο ζήτημα σήμερα. Σήμερα δεν μπήκε, για την ώρα δεν έχει πει τέτοιο ζήτημα. Δεν υπήρξε ανάγκη δηλαδή γι' αυτό. Το κάθε σχολείο με το δικό του τρόπο έλυσε το θέμα των μαθητών. Κύριε Διευθυντά, κύριε Μαρδίδη, βλέπετε να προλαβαίνουμε την ικανοποιητική κάλυψη της ύλης ή θα πάμε υποχρεωτικά σε μια παράταση της χρονιάς? Μιλώ για τους μαθητές, κυρίως αν θέλετε, μιλώ για τους μαθητές της τρίτης λυκείου. Έχετε δίκιο, ναι. Κοιτάξτε, εξ όσο γνωρίζω, επειδή υπάρχει, ξέρετε, επιτροπή, η οποία παρακολουθεί κάθε μήνα την κάλυψη της ύλης. Εξ όσο γνωρίζω, λοιπόν, η κάλυψη της ύλης είναι ικανοποιητική μέχρι αυτή τη στιγμή και μάλιστα σε κάποια σχολεία, σε κάποια λυκιά μας, έχει προχωρήσει περισσότερο από ό,τι προβλεπόταν.
Άρα δεν ξέρω αν συνολικά ληφθεί η απόφαση, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, οι αποφάσεις αυτού του τύπου έχουν να κάνουν με το σύνολο της χώρας. Έτσι, γιατί πρέπει να υπάρχουν ίσες, πώς το λένε, ίσα δικαιώματα. Ίσες ευκαιρίες, ίσες δυνατότητες. Ίσες ευκαιρίες, ακριβώς. Πάντως στη δικιά μας περιφέρεια δεν υπάρχει πρόβλημα στην κάλυψη της ύλης μέχρι τώρα. Είχαμε συναδέλφους σας εκπαιδευτικούς οι οποίοι δήλωσαν σε ευπαθή ομάδα ή ενδεχομένως αδυναμία ή νοσούν αυτή την περίοδο και άρα δεν προσήρθαν στην διαζώσης εκπαίδευση. Είχαμε τέτοιο ποσοστό. Δεν είχα, εκτός από τον αριθμό αυτό που σας είπα, δεν είχα άλλη ενημέρωση για άλλον αριθμό. Είχαμε μερικούς βέβαια και μαθητές, αλλά και εκπαιδευτικούς οι οποίοι αρνήθηκαν να κάνουν το τεστ. Για αυτούς ακολουθείτε αυτό που προβλέπετε από τις εγκυκλίους και την νομοθεσία. Και μαθητές και εκπαιδευτικούς. Ναι, ελάχιστο όμως. Δηλαδή με αυτούς τι γίνεται, παίρνουν απουσία και δεν... Οι μαθητές που δεν μπορεί να μπει κανείς χωρίς να έχει κάνει το τεστ. Αυτό λέει η εγκύκλειος. Σε ό,τι αφορά τον εκπαιδευτικό. Και ο εκπαιδευτικός δεν μπορεί να κάνει μάθημα και βεβαίως θα κινηθούν οι διαδικασίες που προβλέπονται σε αυτή την περίπτωση εφόσον δεν πιστεί να κάνει το τεστ. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να πείτε. Να ρωτήσω μια και... Πολύ να πούμε και μια φράση, αν μου επιτρέπετε, πριν ολοκληρώσουμε. Τι γίνεται με το ποσοστό εμβολιασμού στους εκπαιδευτικούς? Έχουμε ικανοποιητικό ποσοστό? Αυτό θα σας έλεγα. Μέχρι σήμερα, μέχρι τις 12 το μεσημέρι, στην Δυτική Μακεδονία έχουν εμβολιαστεί 454 εκπαιδευτικοί. Στο σύνολο, αν μου επιτρέπετε, τον αριθμό των... Τώρα δεν τον θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό, αλλά είναι μεγάλο ποσοστό συγκριτικά για τόσες λίγες μέρες. Μακάρι να προχωρήσει αυτό, να έχουμε... Δεν είναι, προτεραιοποιημένοι οι εκπαιδευτικοί για με τα εμβόλια που αρνούνται να τα κάνουν, έτσι. Ναι, γνωστό. Είναι με το εμβόλιο της AstraZeneca. Όχι, δεν είναι το AstraZeneca. Κυρίως είναι το Pfizer. Α, μιλάτε για μεγάλες ηλικίες. Όχι, μιλάω για τους εκπαιδευτικούς. Κοιτάξτε, οι εκπαιδευτικοί, όπως και οι αστυνομικοί, όπως και οι υγειονομικοί, έτσι, εμβολιάζονται με εμβόλια τα οποία περισσεύουν. Με τα ραντεβού που έχουν ματαιωθεί. Με ακυρώσεις. Που έχουν ακυρωθεί, ναι. Ναι. Μέσα στη βδομάδα λοιπόν που μας πέρασε, έτσι, εμβολιάστηκαν 454 εκπαιδευτικοί. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γενικέ. Νομίζω δηλαδή ότι πάει πάρα πολύ καλά το πρόγραμμα του εμβολιασμού των εκπαιδευτικών και σύντομα θα σχεδόν το μεγαλύτερος αριθμός των εκπαιδευτικών θα είναι εμβολιασμένος. Κρατώ τον αριθμό που είναι ιδιαίτερα χαμηλός, 32 περιστατικά μαθητών, 6 εκπαιδευτικών στην πρώτη μέρα της διαζώσης εκπαίδευσης σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας. Και επίσης κρατήστε ότι η άρνηση του τεστ ήταν επίσης πάρα πολύ, ο αριθμός είναι πάρα πολύ μικρός. Επίσης ένα άλλο που υπήρχε φόβος γενικότερα και τα μέσα μαζικής επικοινωνίας το είχαν αναδείξει, αν θα είναι άκυρα, πόσα τεστ θα υπάρχουν άκυρα, στην περιφέρειά μας είχαμε μόνο 2 άκυρα τεστ. Και βεβαίως τα παιδιά αυτά προωθήθηκαν σε δημόσιες δομές για να κάνουν το rapid test, για να μην υπάρχει κανένα ζήτημα και να μπορούν να παρακολουθήσουν το μάθημα τους κανονικά. Σας ευχαριστώ πολύ.